Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Θα διαβάσουμε, αδελφοί, αυτό το πρωί από τη σελίδα 270. Είναι το βιβλίο Σαμουήλ Α. Βιβλίο Σαμουήλ Α, κεφάλαιο 8. Ήταν κεφάλαιο, σελίδα 270. Σαμουήλ Α, 8 κεφάλαιο, ήταν κεφάλαιο και 4 εδάφια. Ήτα κεφάλαιο, Σαμουήλ Α, 4 εδάφια. Όθεν συνηθρίστησαν πάντες οι πρεσβύτεροι του Ισραήλ και ήλθαν προς τον Σαμουήλ εις Ραμά. Και είπαν προς αυτόν, ιδούσε η γύρα σας και η Ιησού δεν περιπατούσε εις τες οδούς σου. Κατάστησον λοιπόν εις ημάς βασιλέα, διανακρίνει ημάς, καθώς έχουσι πάντα τα έθνη. Το πράγμα όμως δεν είναι συνείς τον Σαμουήλ, ότι είπον δώσεις ημάς βασιλέα διανακρίνει ημάς, και ιδεήθη ο Σαμουήλ προς τον Κύριο. Και είπε ο Κύριος προς τον Σαμουήλ, άκουσον τις φωνής του λαού. Κατά πάντα όσα λέγωσι προς σε, διότι δεν απέβαλον σε, αλλά εμέ απέβαλον από του να βασιλεύω επ' αυτούς. Κατά πάντα τα έργα τα οποία έπραξαν, αφής ημέρας ανεβίβασα αυτούς εξ Αιγύπτου, έως της ημέρας ταύτης, εγκαταλείποντες με και λατρεύσαντες άλλους θεούς, ούτω κάμνουσι και προς σε. Τώρα λοιπόν άκουσον τις φωνής αυτών, πλην διαμαρτυρήθη την παρησία προς αυτούς και δείξον εις αυτούς τον τρόπον του βασιλέως, ως τις θέλει βασιλεύσει επ' αυτούς. Και λάλησε ο Σαμουήλ πάντα στους λόγους του Κυρίου προς τον λαό, τον ζητούντα παρά αυτού βασιλέα. Και είπεν, ούτως θέλει είστε ο τρόπος του βασιλέως, ως τις θέλει βασιλεύσει επ' ημάς. Ουσίως ημών θέλει λαμβάνει και διορίζει σε αυτόν, δια τα σαμάξες αυτού και δια επίς αυτού και δια να προτρέχουσιν των αμαξών αυτού. Και θέλει διορίζει σε αυτόν χιλιάρχους και πεντηκοντάρχους και εις τον εργάζονται την γη αυτού, να θερίζεσαι των θερισμών αυτού και να κατασκευάζουσιν τα πολεμικά αυτού σκεύη και την συσκευή των αμαξών αυτού. Και τα συγκατέρα σας θέλει λαμβάνει διαμυρεψούς και μαγειρείς σας και αρτοποιούς και τους αγρούς σας και τους απελώνας σας και τους ελαιώνας σας, τους καλυτέρους θέλει λάβει και δώσει στους δούλους αυτού. Και το δέκατο των σπαρτών σας και των απελώνων σας θέλει λαμβάνει και δίδει στους ευνούχους αυτού και στους δούλους αυτού. Και τους δούλους σας και τα δούλα σας και τους καλυτέρους νέους σας και τους όλους σας θέλει λαμβάνει και διορίζει στις εργασίες αυτού. Τα ποίμνιά σας θέλει δεκατίζει και εσείς θέλετε είστε δούλοι αυτού. Και θέλετε βοάει εκείνη τη ημέρα ένεκα του βασιλέως τον οποίον εσείς εκλέξατε εις αυτούς. Αλλά ο Κύριος δεν θέλει σας υπακούσει εν εκείνη τη ημέρα. Ο λαός όμως δεν ήθελε να υπακούσει στη φωνή του Σαμουήλ και είπον, ουχή, αλλά βασιλεύς θέλει είστε εθιμάς. Δια να είμεθα εμείς ως πάντα τα έθνη και να κρίνει ημάς ο βασιλεύς ημών και να εξέρχεται έμπροσθεν ημών και να μάχεται τα σμάχα ημών. Και οίκουσε ο Σαμουήλ πάντα στους λόγους του λαού και ανέφερε αυτούς εις τα ότα του Κυρίου. Και είπε ο Κύριος προς τον Σαμουήλ, άκουσον τις φωνής αυτών και κατάστησον επ' αυτούς βασιλέα. Και είπε ο Σαμουήλ προς τους άνδρας του Ισραήλ, υπάγεται έκαστος εις την πόλη αυτού. Αμήν. Είναι η περίοδος, αδελφοί, που ο λαός Ισραήλ πλέον έχει εγκαταλείψει τον Κύριο. Και το χαρακτηριστικό είναι ότι θέλει να αρχίσει να ζει όπως ζουν τα έθνη. Θέλει να αφήσει ο λαός Ισραήλ την αγάπη του Θεού, θέλει να αφήσει τις συνήθειές του και θέλει πλέον να ζει όπως τα έθνη. Εγκατέλειψε δηλαδή ο λαός τη φωνή του Θεού. Και ενώ μέχρι εκείνη τη στιγμή υπήρχε κάποιος φόβος Θεού γιατί υπήρχε ο Σαμουήλ, όταν πια ο Σαμουήλ γέρασε και έβαλε τους γιους του, είδε ο λαός ότι η γη του Σαμουήλ δεν είναι σαν αυτόν και αποφασίσανε πλέον να ζητήσουν βασιλιά. Αποφασίσανε, αδελφοί, να αφήσουν την κυβέρνηση του Θεού και να μπουν στην κυβέρνηση του ανθρώπου. Και εδώ, αδελφοί, αγαπητοί, είναι το κρίσιμο σημείο. Έχει αρχίσει ο λαός Ισραήλ να χάνει την πίστη του στο Θεό. Ενώ έχει περπατήσει τόσα χρόνια μαζί με τον Κύριο. Έχει δει τους κριτές. Έχει ζήσει τον Γεδεών. Έχει ζήσει τον Σαμσόν. Έχει δει τον Σαμουήλ. Έχει δει όλη την ευλογία του Θεού χωρίς να υπάρχει βασιλιάς.
χωρίς να υπάρχει κάποιος άρχοντας που να εξέχει από όλους τους υπόλοιπους, έχει δει τη δύναμη του Θεού στον Ιησού του Ναβί, έχει δει τη δύναμη του Θεού στον Μωυσή, κι όμως αυτός ο λαός πλέον θέλει βασιλιά. Και σήμερα, αδελφοί, αυτό που το Πνεύμα το Άγιο θέλει να μας διδάξει είναι η διοίκησή σου από ποιον γίνεται. Από ποιον θέλεις να κυβερνάσαι. Ποιον θέλω να βάλω άρχοντα στη ζωή μου. Ο λαός Ισραήλ, λοιπόν, πλέον έχει καταλήψει τον Κύριο. Πιο πριν φαίνεται στο Λόγο του Θεού ότι έχει πάει και πίσω από άλλους θεούς. Εγκατέλειψαν τον άρχοντα της ζωής. Και αυτό γιατί? Γιατί πλέον ο λαός Ισραήλ είναι ελεύθερος στη γη του. Ο Σαμουήλ έκρινε το λαό του Θεού τέλεια, αδελφοί. Γιατί? Γιατί πάντοτε πήγαινε στον Κύριο και ζητούσε οδηγία. Κάτι το οποίο δεν έκανε όλος ο λαός. Ο λαός είχε μάθει να πηγαίνει στον Σαμουήλ. Και τώρα βλέπει ότι η πηγή της κυβέρνησης που είχε μέχρι τώρα αρχίζει και εξασθενεί. Και νομίζει ο λαός Ισραήλ ότι ο Θεός είναι ο Σαμουήλ. Γιατί? Γιατί μέχρι τώρα βλέπανε μόνο στο Σαμουήλ. Ενώ ο Σαμουήλ τους έλεγε, ούτω λέγει Κύριος ο Θεός. Αυτοί δεν βλέπανε και δεν ακούγανε στο ούτω λέγει Κύριος ο Θεός, αλλά κρεμόντουσαν από τα χείλη του Σαμουήλ, αδελφοί. Άρα λοιπόν, ο άνθρωπος πάντοτε έχει την τάση να πιστεύει και να εξαρτάται από το φαινόμενο. Δεν έχει μάθει να πιστεύει και να εξαρτάται από τον Κύριο, αλλά από το φαινόμενο. Έχει σταματήσει να εξαρτάται από τη φωνή του Θεού. Έχει σταματήσει να εξαρτάται από την πηγή της οδηγίας, από την πηγή της δυνάμεως που είναι ο ίδιος ο Θεός. Και ο λαός Ισραήλ, αδελφοί, έχει πάψει να εμπιστεύεται στον Θεό. Πάντοτε είχε αυτή την τάση. Όποτε έπεφτε σε αδυναμία, αμέσως πήγαινε και στρεφόταν πίσω από άλλους θεούς. Μέσα στην έρημο, στράφηκε κάτω από ένα χρυσό μοσχάρι. Τώρα που είναι στη γη του, πήγε κατόπιν άλλων θεών. Γιατί έχει την τάση να βλέπει στα έθνη, αδελφοί. Έχει την τάση ο άνθρωπος να πηγαίνει πάντοτε στο απαγορευμένο. Σε αυτό που ξέρει ότι θα τον καταστρέψει. Από αρχής του ανθρώπου γινόταν αυτό. Ο Αδάμ και η Εύα. Ενώ είχαν όλο τον Παράδεισο. Ενώ είχαν όλο τον κήπο της Εδέν. Είχαν όλες τις ευλογίες. Είχαν τα πάντα κάτω από την εξουσία τους. Αυτό που πήγαν και δελεάστηκαν ήταν ο καρπός της γνώσεως του καλού και του κακού. Αυτό που τους είπε ο Θεός, μη φάτε από αυτό. Δεν τους το απαγόρεσε. Αλλά στον άνθρωπο ό,τι είναι υποπεριορισμό, αυτό το πράγμα τον βάζει σε μια διαδικασία να σκέφτεται πώς θα το πάρει. Για να μπορέσω λοιπόν, αδελφοί μου αγαπητοί, και να μπορέσουμε όλοι μας να μείνουμε κάτω από την κυβέρνηση του Θεού, πρέπει τα μάτια μας να είναι πάντοτε στραμμένα μέσα στο λαό του Θεού. Πάντοτε ο Κύριος έλεγε στο λαό Ισραήλ, μη κοιτάς τα έθνη. Μη πρόσεχε, μη πλεχτείς με τα έθνη. Πρόσεχε μήπως η γη σου παντρευτούν θυγατέρες από τα έθνη. Ή μήπως οι θυγατέρες σου πάρουν άνδρες από τα έθνη. Γιατί όταν θα το κάνεις αυτό, θα καταστραφείς. Αυτή ήταν η οδηγία του Θεού. Όμως ο λαός Ισραήλ έλεγε, όπως τα έθνη. Και ενώ υπήρχε η φωνή του Θεού. Και ενώ υπήρχε η πρόνοια του Θεού. Και ενώ ο Κύριος πάντοτε κάλυπτε κάθε ανάγκη. Ο λαός Ισραήλ ήθελε να είναι υπόδουλος. Πρώτον, στις επιθυμίες του. Δεύτερον, στις επιθυμίες των οφθαλμών του. Ό,τι έβλεπε το μάτι του το ήθελε, το επιθυμούσε. Μην μου πείτε ότι δεν γίνεται.
σε εμάς, αδελφοί, πολλές φορές. Βλέπει κάτι το μάτι μας και το θέλει. Το θέλω, το θέλω, το επιθυμώ. Θα κάνω τα πάντα για να το αποκτήσω. Αλλά είναι τα έθνη. Είναι οι ξένοι θεοί. Είναι τα ξένα πράγματα που δεν τα θέλει ο Θεός. Και λέει ο Κύριος ότι από τη στιγμή που θα επιθυμήσεις τα πράγματα των εθνών, εγώ δεν μπορώ να είμαι βασιλιά σου. Δεν μπορώ να είμαι βασιλιά σου. Γιατί εγώ δεν επιθυμώ αυτά που επιθυμούν τα έθνη. Η επιθυμία του Κυρίου δεν είναι η επιθυμία του κόσμου, αδελφοί. Δεν είναι η επιθυμία του Θεού η ευλογία, η εγκόσμια και η επίγεια. Γιατί αυτή η ευλογία είναι για λίγο. Και αν θα την ευχαριστηθείς. Και αν θα την χαρείς. Νομίζει ο άνθρωπος ότι αν αποκτήσει και πάρει δόξα από τον κόσμο αυτό, θα είναι πάντοτε ευλογημένος. Νομίζει όμως. Αδερφοί αγαπητοί, μόνο ο Κύριος μπορεί να δώσει σωστή κυβέρνηση στο λαό του. Και από τον Κύριο για να πάρεις τη σωστή κυβέρνηση, πρέπει τα μάτια σου να μην είναι στα έθνη, αλλά να είναι στον Κύριο. Εάν το βλέμμα μας φύγει από τον Θεό, τα φώτα της Βαβυλώνας πολύ εύκολα μπορούν να μας ξεγελάσουν, αγαπητοί αδελφοί. Πάρα πολύ εύκολα. Εδώ ο λαός Ισραήλ, ξέρετε γιατί ζήτησε βασιλιά? Γιατί αισθανόταν ορφανός. Γιατί αισθανόταν μόνος. Είδατε τι λέει? Θέλουμε να μας δώσεις βασιλιά για να είμαστε όπως τα έθνη, για να μας κρίνει όπως τα έθνη, και όταν είναι η ώρα της μάχης να βγαίνει μπροστά ο βασιλιάς. Αυτό θέλανε. Ξεχάσανε μέχρι τώρα ποιος έβγαινε μπροστά. Ξεχάσανε μέχρι τώρα ποιος σταμάτησε την κίνηση της γης για να νικήσει ο λαός Ισραήλ. Ξεχάσανε τον Ιησού του Ναβί που είχε την παρησία να πει στη Θεήλη επί την Καβαών και σταμάτησε η γη να κινείται. Και ανταυτού θελήσανε έναν ανθρωπάκο να τον βάλουν πάνω στο κεφάλι τους. Ο οποίος άνθρωπος όχι μόνο δεν θα τους έκρινε, αλλά θα τους χάλαγε και όλες τις ισορροπίες τις όμορφες που τους είχε δώσει ο Θεός. Γιατί ο νόμος του Μωυσέως, αδελφοί, υπήρχε και δούλευε σωστά όσο ο Θεός βασίλευε επί τον Ισραήλ. Όταν ο λαός Ισραήλ έβαλε βασιλιά, τότε υπήρχε ο νόμος του βασιλιά. Ό,τι έλεγε ο βασιλιάς ήταν νόμος. Αν ο βασιλιάς ήταν διεστραμμένος, διεστραμμένα πράγματα έκανε στο λαό. Αν ο βασιλιάς ήταν ευλογημένος, ευλογημένα πράγματα έκανε στο λαό. Και αν θα πάρουμε με τη σειρά έναν έναν τους βασιλείς μέσα από το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, αδελφοί, θα καταλάβουμε πάρα πολύ καλά τι εννοεί ο Λόγος του Θεού. Λέει ο Λόγος του Θεού, όταν δε βασιλιάς έπραξε το ευθέσιο ενώπιον του Κυρίου και ευλογία στο λαό. Ο Ιεροβοάμ τι έκανε όμως? Έκανε το λαό να αμαρτήσει. Και ξέρετε τι συνέπεια έχει αυτό? Ο Θεός δεν μπορούσε να φροντίσει το λαό, αδελφοί. Είναι πολύ σοβαρό να καταλαβαίνουμε ποιον θέλουμε να μας διοικεί. Ποιον θέλουμε να βασιλεύει εφ' ημάς. Εάν ο Θεός βασιλεύει εφ' ημάς, θα απολαύσουμε τις επαγγελίες του ουρανού. Εάν θέλουμε άλλα πράγματα να βασιλεύουν στη ζωή μας, οι άλλοι θεοί, και οι άλλοι θεοί δεν είναι σήμερα να πάμε να προσκυνήσουμε το Δία ή την Αθηνά ή την Αφροδίτη, αλλά οι άλλοι θεοί σήμερα, αδελφοί, είναι οι διάφορες επιθυμίες του ανθρώπου. Είναι η πλεονεξία. Είναι η δολολατρία. Είναι τα ξένα πράγματα τα οποία έρχονται και γεμίζουν την καρδιά του χριστιανού και ο χριστιανός δεν το καταλαβαίνει, αλλά πλέον κυβερνείται από άλλα πράγματα. Και νομίζει ότι είναι και σωστός ενώπιον του Θεού. Μα δεν έκανα και τίποτα. Μα έρχομαι στην εκκλησία κάθε μέρα. Μα προσεύχομαι, μα διαβάζω, τα κάνω όλα.
Ναι, αλλά κυβερνάσαι από άλλους θεούς. Και ποιοι είναι οι άλλοι θεοί? Να κάνω και εκείνο, να κάνω και τάλλο, να κερδίσω και εκείνο, να κερδίσω και τάλλο, και τα θέλω όλα, όλα. Μα γιατί ο Θεός δεν θέλει να με ευλογήσει? Μα και βέβαια δεν θέλει να με ευλογήσει ο Θεός. Αλλά το θέμα είναι, πώς θα πάρω την ευλογία του Θεού? Μήπως τελικά, αντί να ζητώ την ευλογία του Θεού, επιδιώκω την ευλογία τη δική μου και νομίζω ότι αυτή την ευλογία τη θέλει και ο Θεός? Γι' αυτό είναι πολύ σοβαρό, αδερφοί, ο άνθρωπος να είναι κάτω από την κυβέρνηση του Θεού. Πάρα πολύ σοβαρό. Εάν ο άνθρωπος είναι κάτω από την κυβέρνηση του Θεού, τότε ο Κύριος θα του λέει ποια είναι η ευλογία του γι' αυτόν. Τότε ο Κύριος θα του ομολογεί πάντοτε. Ο Κύριος θα τον οδηγεί. Ο Κύριος θα του λέει πήγαινε δεξιά παιδί μου, πήγαινε αριστερά, προχώρα. Κύριε να αναβώ, έλεγε ο Δαβίδ. Ανάβα του λέγει ο Θεός και τον ευλογούσε. Κύριε να αναβώ τώρα. Όχι τώρα, περίμενε. Περίμενε ο Δαβίδ και τον ευλογούσε ο Θεός. Γιατί ο Δαβίδ είχε μάθει να πείθεται στη φωνή του Θεού. Και αυτή είναι η κυβέρνηση, αδερφοί, του Κυρίου. Η κυβέρνηση κάποιου ξεκινάει από την καθοδήγησή του. Για ποιο λόγο μπορεί ένας άνθρωπος ή κάτι άλλο να με καθοδηγήσει? Πρώτον, γιατί με αγαπάει και αυτό το κάνει ο Θεός. Και θέλει να με καθοδηγήσει επειδή με αγαπάει και θέλει το καλό μου. Γιατί με καθοδηγεί το αφεντικό μου? Γιατί θέλει το καλό της δουλειάς του. Άρα εγώ θα πάω σύμφωνα με αυτές τις επιθυμίες. Αλλά τώρα όμως, αδερφοί, εάν με καθοδηγούν οι επιθυμίες μου και οι απολαύσεις μου, το αποτέλεσμά μου δεν θα είναι καλό. Λέει ο Λόγος του Θεού, ζητείτε και δεν λαμβάνετε, ζητάτε δηλαδή και δεν παίρνετε αυτό που ζητάτε, γιατί κακό ζητείτε. Και ζητάτε γιατί θέλετε να απολαύσετε και να δαπανίσετε για την απόλαυσή σας. Εκεί είναι η διαφορά. Για ποιο ζητάω, για ποιο λόγο ζητάω? Γιατί πάω στον Κύριο και του λέω Κύριε δώσε μου αυτό και δώσε μου εκείνο? Το θέλω γιατί είναι το θέλημα του Θεού? Το θέλω γιατί μου αρέσει να απολαμβάνω στη ζωή μου? Και μπορεί ο Θεός κάποια πράγματα να μου τα δώσει. Αλλά μπορεί κάποια πράγματα να μην μου τα δώσει. Και εγώ να αρχίσω και να ανεβάζω παράπονα κατά του Θεού. Ο Κύριος να το ζήτησε και δεν μου το έδωσε, αδερφέ. Γιατί το ζήτησες? Ποιος ήταν ο σκοπός του αιτήματός σου? Εάν δικούμε από τον Κύριο, ό,τι ζητάω θα λαμβάνω. Και αυτό, αδερφοί, είναι εντολή, είναι υπόσχεση του Θεού. Εάν ζητείτε σύμφωνα με το θέλημά μου, εν το ονόματι μου, ο Πατέρας σας, ο Ουράνιος, θα σας το δίνει. Και συνεχίζει ο Λόγος του Θεού. Ζητείτε και θέλετε να λαμβάνει για να είναι πλήρης η χαρά σας. Αμήν, το λέει. Αλλά μετά έρχεται και ξανά ο Λόγος του Θεού και λέει. Ζητείτε και δεν λαμβάνετε, διότι κακώς ζητείτε, δια να δαπανίσετε, δια τα σύντονά σας. Αδελφοί αγαπητοί, ποιος θέλουμε να μας διοικεί? Άλλη ερώτηση. Ποιος με διοικεί σήμερα? Από πού πηγάζει η διοίκησή μου? Ποιος είναι ο διοικητής μου? Ποιος είναι το αφεντικό μου? Και αυτό θα το καταλάβω από την καθημερινότητά μου. Θα το καταλάβω από τις πράξεις μου. Θα το καταλάβω από τις επιθυμίες μου. Γιατί αν επιθυμώ αυτά που επιθυμεί ο Κύριος, τότε 100% διοικούμε από τον Θεό. Εάν όμως κάνω διαρκώς άλλα πράγματα και τον Κύριο τον βάζω στη γωνία, τελευταίο, αν μείνει χρόνος, θα διαβάσω τον Λόγο του Θεού. Αν μείνει χρόνος, θα πέσω στα γόνατα να προσευχηθώ. Αν μου μείνει χρόνος και δεν είμαι κουρασμένος και δεν ιστάζω και δεν έχω διάβασμα και δεν έχω δουλειά και δεν έχω να μιλήσω στο τηλέφωνο και δεν έχω να ασχοληθώ με διάφορα πράγματα και δεν έχω. Τότε μπορεί να ασχοληθώ και λίγο με τον Κύριο.
τότε 100% δεν διοικούμε από τον Θεό. Μπορεί να ξεκίνησα καλά. Μπορεί ο Θεός να με έβαλε σε αυτό το μονοπάτι. Αλλά εγώ τελικά δεν δόθηκα στον Κύριο, αλλά στο μονοπάτι. Είναι πολύ σοβαρό, αδερφοί, να καταλάβω ποιος με διοικεί. Είναι πολύ σοβαρό να καταλάβω πού είναι η επιθυμία μου. Είναι πολύ σοβαρό να καταλάβω τι κάνω για τις επιθυμίες μου. Τι επιδιώκω για τις επιθυμίες μου. Τι είναι δυνατό να κάνω για αυτό που επιθυμώ. Γιατί πολλές φορές, αδερφοί, είναι τόσο δυνατή η επιθυμία μου μέσα μου που λησμονώ τα πράγματα του Θεού, ξεχνάω τον Κύριο και τότε δίνομαι εντελώς σε αυτά που θέλω να κάνω. Και το σκεπτικό είναι εγώ μη και καταφαλτσής. Μέχρι στιγμής ό,τι έχω βάλει στο μυαλό μου να το κάνω, θα το κάνω, ο κόσμος να γυρίσει τούμπα. Δεν πάει να λένε οι άλλοι, δεν πάει να λέει ο ένας, δεν πάει να λέει ο άλλος. Θα το κάνω, γιατί εγώ είμαι καταφελτσής. Για πήγαινε στον Κύριο να τον ρωτήσεις, Κύριε, θέλεις να το κάνω. Θέλεις να το κάνω, Κύριε. Θέλεις να προχωρήσω, θέλεις να σταματήσω. Να αναβώ, Κύριε. Τι ωραία προσευχή που έκανε ο Δαβίδ. Τόσο απλή, αλλά και τόσο ασφαλής. Και μιλάμε τώρα για έναν Δαβίδ ο οποίος ήταν στρατηλάτης, αδερφέ. Ο άνθρωπος είχε εμπειρία πολέμου. Ήταν άνδρας πολεμιστής, άνδρας αιμάτων, τον έλεγε ο λόγος του Θεού. Και παρόλα αυτά, αυτός ο άνθρωπος με την τόση εξουσία, την τόση γνώση, την τόση δύναμη, πήγαινε ταπεινά στο Κύριο και έλεγε, Κύριε, να αναβώ. Πήγαινε σήμερα να ρωτήσεις τον Κύριό σου για αυτά που κάνεις. Πήγαινε να ρωτήσεις τον Κύριό σου για τις αποφάσεις σου. Πήγαινε να ρωτήσεις τον Κύριό σου για τις επιθυμίες σου. Το σίγουρο είναι ένα. Ο Θεός είτε με τον έναν τρόπο είτε με τον άλλον θα σου φανερώσει το θέλημά του. Και αυτομάτως θα καταλάβεις από ποιον διοικείσαι. Θα το καταλάβεις. Γιατί και ο Κύριος θέλει να σου το φανερώσει. Και θέλει να μου το φανερώσει. Από ποιον διοικούμε. Αδερφοί, ας μπούμε σήμερα κάτω από τη διοίκηση του Κυρίου. Ας βάλουμε βασιλιά μας τον Κύριό μας. Να μην βάλουμε βασιλιά μας τον εαυτό μας, τις επιθυμίες μας, τις σκέψεις μας. Να μην βάλουμε βασιλιά μας τον πατέρα μας, τη μητέρα μας. Να μην βάλουμε βασιλιά μας τη γυναίκα μας, τον άντρα μας. Αλλά να βάλουμε βασιλιά μας τον Κύριο. Αμήν. Δόξα στον Κύριο. Να ψάλλουμε, αδελφοί, να μείνουμε. Και να συνεχίσουμε. Να ψάλλουμε τον ύμνο 205, αδελφοί.